Ποιοι είμαστε? Είμαστε μια χούφτα πρωτοπόροι που προχώρησαν και ίδρυσαν ένα πραγματικά ταξικό σωματείο, μια κομμουνιστική οργάνωση που αγκαλιάζει και καλεί σε αγώνα μαζί μας όσους έχουν τα ίδια οράματα με εμάς. Δεν προχωρήσαμε όμως την ίδρυση αυτού του πολιτικού σχήματος από ανυπαρξία κάποιου ενδιαφέροντος, ούτε ένωσε μας μια πρόσκαιρη αγανάκτηση για το σύστημα όπως το περιέγραψε ο Αλέξης, που σκοτώνει ζωές και συνειδήσεις. Μας ένωσε ούτε μια οργή για αυτούς που λιμένονται και προσβάλλουν έναν ιστορικό, λαϊκό και εργατικό κίνημα σε αυτόν τον τόπο. Την ίδρυση της οργάνωσης την έφερε η γνήσια αγάπη μας για την τάξη μας και η ανάγκη ανασυγκρότησης του εργατικού και λαϊκού κινήματος. Χωρώ τον Μανώλη Τζουβανό, με Μανώλη παλέψαμε μαζί μέσα από το αγροτικό κίνημα, Λιμπιανός, να κάνουμε κάτι, δηλαδή, να κάνουμε κάτι, ναι. Εβάλαμε στο νερό στα πλάτσι και να κάνουμε κάτι. Και η φούχτα να γίνει στρατός και ο στρατός ποταμός που θα πάρει μαζί του το σύστημα και όσους το υπηρετούν για να μπορέσουν επιτέλους να πάρουν ζωή τα όνειρα μας. Η οργάνωση στο σύντομο αυτό χρονικό διάστημα της ζωής της παλεύει για να οργανώσει και να ενισχύσει την ανασυγκρότηση και την ισχυροποίηση του εργατικού και λαϊκού κινήματος της Κύπρου. Αντιπαλεύει, αμφισβητεί και συγκρούεται με το καπιταλιστικό σύστημα με γλώσσα καθαρή και χωρίς μισόλογα, έρχεται σε ρήξη με τις κυρίαρχες πολιτικές της αστικής τάξης και άλλων κομματικών συστημικών της εταίρων που πάνω από 20 χρόνια εδώ στην Κύπρο και ασχέτως κυβερνητικής απόκρωσης, ακολουθώντας πιστά και τις επιταγές των Βρυξελών, εκτόξευσαν την ανεργία σε πρωτόγνωρα ποσοστά, έστρωσαν το έδαφος και ανάπτυξαν τη μερική και ανασφάλιστη εργασία, καταχρέωσαν τα λαϊκά νοικοκυριά και οδήγησαν τη μεγάλη πλειοψηφία του πληθυσμού στην ανασφάλεια, την αβεβαιότητα, τη φτώχεια, κατέστησαν το δικαίωμα στη στέγη μια επισφαλή πολυτέλεια, διέλυσαν τους μικρούς και μεσαίους αγρότες, έχει και κτηνοτρόφους δαμε, έχει και γεωργούς δαμε και λέμε ότι δεν αντέχουν άλλον πλέον οι μικροί και οι μεσαίοι αγρότες ή οι βιοπαλαιστές αγρότες. Δεν ζουν, απλά προσπαθούν να επιβιώσουν και είναι δύσκολο. Και βρισκόμενοι στα λίνκια οφείλουμε να το πούμε το πράγμα. Διέλυσαν επίσης και ο συνεργατισμό. Ό,τι και να λέγεται, ο συνεργατισμός έγινε, όπως είπε και ο Αλέξης πριν, κρέας για να θρέψει την ακόρεστη δίψα του χρηματοπιστωτικού κεφαλαίου και διαλύθηκε και χάθηκε ένα σημαντικό μποκούμπι για τους γεωργούς και τους κτηνοτρόφους ειδικά. Ο συνεργατισμός βοήθησε τους να σταθούν στα πόδια τους δύσκολους καιρούς και κάποιους έκτισαν τους και σπίτια και φροντίσαν να το διαλύσουν. Ενάντια σε όλους τούτους λοιπόν και με καθαρή γλώσσα οργανώνουμε την εργατική τάξη, οργανώνουμε τον λαό και παλεύουμε για να ανατρέψουμε την υφιστάμενη κατάσταση. Για να αποδεσμεύσουμε τη χώρα μας που είναι Ευρωπαϊκή Ένωση, για να απεμπλακεί ο λαός μας από τα δεσμά τα οποία τον έχουν βάλει οι διαδοχικές κυβερνήσεις με στρατιωτικές συμφωνίες, με ιμπεριαλιστικούς οργανισμούς και ιμπεριαλιστικά κράτη. Πιστεύουμε ακράδαντα και το δηλώνουμε απερίφραστα ότι αυτό το τεράστιο καθήκον της ανασυγκρότησης του εργατικού και λαϊκού κινήματος θα εξυπηρετηθεί στο μέγιστο μέσα από την εκπλήρωση του ύψιστου στόχου οργάνωσης της πάλης μας με τη δημιουργία του κόμματος της εργατικής τάξης, του κομμουνιστικού κόμματος δηλαδή. Και για αυτόν τον στόχο συνειδητά ρηχτήκαμε στον αγώνα επιλέγοντας το σκληρό και δύσκολο δρόμο των μεγάλων θυσιών και συγκρούσεων για την τάξη μας, για τον λαό μας. Οι κομμουνιστές σήμερα περισσότερα από ποτέ, μάλιστα λαμβάνοντας υπόψη και τις επιθέσεις φθοράς των συνειδήσεων από όλον το πλωστάσιο χειραγώγησης των μαζών που διαθέτει ο καπιταλισμός, αλλά και οι οπορτουνιστές που βρίσκονται εντός του λαϊκού και εργατικού κινήματος, πρέπει να μελετούν ασταμάτητα. Να μορφώνονται ιδεολογικά, να επεξεργάζονται, να αναλύουν, να διαμορφώνουν και να συμφωνούν θέσεις που θα αποτελούν
των φακών τους που θα φωτίζει την αντίληψη και την κατανόηση των πολιτικών, κοινωνικών και ιστορικών εξελίξεων και την πηξίδα του αγώνα και των δράσεων τους. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν και εμείς συλλογικά μελετήσαμε, αναλύσαμε, επεξεργαστήκαμε, συζητήσαμε, διαμορφώσαμε και συμφωνήσαμε μέσα από συνδιασκέψεις με τη συμμετοχή των μελών μας μέχρι στιγμής ολοκληρωμένες θέσεις τόσο για την Ευρωπαϊκή Ένωση όσο και για τον υπεραλισμό και τον πόλεμο. Σε εξέλιξη τώρα βρίσκεται και η διαδικασία για την ολοκληρωμένη θέση μας για το Κυπριακό. Εκ των ακρογωνιαίων λίθων της κομμουνιστικής ιδεολογίας μας είναι η μαρξιστική-λενινιστική ανάλυση για τον υπεραλισμό και τον πόλεμο. Όχι όμως σαν κάτι στατικό, αλλά σαν εργαλείο και βασικό εφόδιο καθορισμού των τοποθετήσεων μας και της κατεύθυνσης των δράσεων μας. Πολύ περισσότερο σήμερα που ο καπιταλισμός βρίσκεται στο ανώτατο στάδιο του αυτού του υπεραλισμού και εμείς μάλιστα σαν χώρα βρισκόμαστε υποκατοχή και ο λαός μας στόχος των υπεραλιστικών επιδιώξεων, αφού μέσα στα πλαίσια των λεγόμενων προσπαθειών για λύση του Κυπριακού μεθοδεύεται η μια για πάντα πρόσβαση της χώρας και του λαού μας στο άρμα των υπεραλιστικών οργανισμών και η καταστροφική για τον λαό μας μόνιμη εμπλοκή της χώρας στις ληστρικές επεμβάσεις του αμερικανονατοϊκού κυρίως υπεραλισμού στην περιοχή της Μέσης Ανατολής και Ανατολικής Μεσογείου. Γι' αυτό και η θέση για τον υπεραλισμό και τον πόλεμο αποκτά μεγαλύτερη σημασία και αποτελεί και πολύτιμο εργαλείο στη διαδικασία επεξεργασίας και της θέσης για τον Κυπριακό. Υπερασπιζόμενοι αυτό που υποστήριξε ο Λένιν και απέδειξε ιστορική πείρα, το ότι δηλαδή ο υπεραλισμός ως το ανώτατο στάδιο του καπιταλισμού είναι η παραμονή της κοινωνικής επανάστασης του προλεταριάτου, αφού φυσιολογικά ενίσχυσε και τη βασική και επιτακτική αναγκαιότητα για την οργάνωση μας να έχουμε επεξεργασμένη θέση για τον υπεραλισμό και τον πόλεμο. Στο κάτω-κάτω, χωρίς την καθοδηγητική θέση για τον υπεραλισμό, δεν μπορούμε να υπερασπιζόμαστε το στόχο πάλι για τον σοσιαλισμό-κομμουνισμό. Και είμαστε οι μόνοι που μιλούν καθαρά εδώ και δεκαετίες ότι ο στόχος πάλι μας είναι ο σοσιαλισμός-κομμουνισμός και δεν τρεπόμαστε να αναρτήσουμε και τα σύμβολα μας. Το πολυσέλιδο αυτό έγγραφο για τον υπεραλισμό και τον πόλεμο αποτελεί ως έγγραφο ψηφισμένης θέσης ό,τι πιο ολοκληρωμένο και επεξεργασμένο από μαρξιστικής, λενινιστικής άποψης έχει να επιδείξει η σύγχρονη ιστορία του εργατικού και λαϊκού κινήματος της Κύπρου. Η θέση μας, για παράδειγμα, για πρώτη φορά βάζει το ζήτημα των δίκαιων και άδικων πολέμων στη δημόσια συζήτηση εδώ στην Κύπρο. Χωρίς μισόλογα και στοχευμένα, είναι κάνει μια εμπεριστατωμένη ανάλυση για το Παλαιστινιακό ζήτημα και φέρνει ως παράδειγμα δίκαιου πολέμου την αντίσταση με κάθε μέσο του Παλαιστινιακού λαού κατά του απάνθρωπου κατακτητή του δολοφόνου κράτους του Ισραήλ με στόχο την ίδρυση του δικού του ανεξάρτητου Παλαιστινιακού κράτους. Η θέση της ΚΠΚ για τον υπεραλισμό και τον πόλεμο έρχεται και ρηξικέλευθρα τραντάζει τα σοσιαλδημοκρατικά αφηγήματα για τον υπεραλισμό και τον πόλεμο. Τολμά και χωρίς παροπίδες αναλύει ταξικά το ρόλο και τοποθετεί εκεί που πρέπει τη Ρωσία και την Κίνα στον παγκόσμιο χάρτη των υπεραλιστικών δυνάμεων. Μιλά ξεκάθαρα και τεκμηριωμένα για τον πόλεμο στην Ουκρανία, χαρακτηρίζοντας τον απόλυτα σωστά υπεραλιστικό. Επίσης, ξεκάθαρα και τεκμηριωμένα μιλά για την αστική τάξη της Κύπρου, το ρόλο της και το χαρακτήρα της. Ανοίγω έτσι μια ειδική παρένθεση εδώ για να τονίσω ότι η στάση της σημερινής κυβέρνησης της Κύπρου ως κυβέρνηση που υπηρετεί τα συμφέροντα της κυρίαρχης οικονομικά τάξης, της αστικής δηλαδή, όπως φυσικά και όλες οι προηγούμενες αστικές κυβερνήσεις, αλλά ειδικότερα αυτή έδειξε ότι δεν έχει αναστολές για χατήρι της αστικής τάξης της Κύπρου, αλλά και άλλων ξένων αστικών τάξεων να ξεπλύνει και να συνδράμει ακόμα και στην γενοκτονία ενός λαού, όπως ξεδιάντροπα κάνει στη γενοκτονία του Παλαιστινιακού λαού. Είναι λοιπόν αποκαλυπτική για τον χαρακτήρα της αστικής τάξης της Κύπρου η στάση, η δράση και η σχέση της
με τη γενοκτονία του ηρωικού λαού της Παλαιστίνης, αλλά και σε σχέση με την υπονόμευση και τις επιθέσεις ενάντια και σε άλλους λαούς κύρια της περιοχής μας. Θα μπορούσαμε από τα πλούσια παραδείγματα της ανάμειξης στους πολέμους της περιοχής μας να βγάλουμε πολύτιμα συμπεράσματα και να υπερασπιστούμε τη θέση μας για το αν είναι υπεριαλιστική η αστική τάξη της Κύπρου ή όχι. Βασική λενιστική αρχή την οποία υπερασπιζόμαστε μέσα από τη θέση μας είναι ότι ο υπεραλισμός δεν είναι κάτι άλλο έξω από τον καπιταλισμό, αλλά είναι η φυσική εξέλιξη των ίδιων των καπιταλιστικών σχέσεων παραγωγής. Άρα έχει οικονομική βάση, πυρήνας του οποίου είναι ο ρόλος των μονοπωλίων στην οικονομία και της εξαρτησίας. Αυτή η βασική αντίθεση χαρακτηρίζει όλα τα καπιταλιστικά κράτη ανεξάρτητα από τη θέση τους στο υπεριαλιστικό σύστημα. Ανεξάρτητα δηλαδή από την ισχύ των μονοπωλιακών τους ομίλων, προφανώς και στη θέση μας εμείς δεν λέμε όμως ότι όλα τα κράτη της γης είναι ίδια και όμοια και με την ίδια ισχύ. Όμως όλα τα κράτη που βρίσκονται στο στάδιο του μονοπωλιακού καπιταλισμού και είναι ενταγμένα στο διεθνές υπεραλιστικό σύστημα ανεξαρτήτως της θέσης τους, σε αυτό έχουν τα ίδια ενιαία χαρακτηριστικά. Η πάλη για το ξαναμοίρασμα των αγορών και των εδαφών συνεχώς εντείνεται. Δεν είναι δηλαδή στατική, αλλά διαμορφώνεται με βάση και την ανισόμετρη ανάπτυξη του καπιταλισμού, η οποία καθορίζει και τον συσχετισμό μεταξύ των υπεραλιστικών κρατών και συμμαχιών. Αυτή η μεταβολή στην οικονομική ισχύ ενός κράτους, συνεπώς, και στην πολιτικοστρατιωτική του ισχύ, επιδρά στις εξελίξεις, στις υπεραλιστικές συμμαχίες, στις διακρατικές σχέσεις, στις πολιτικές και οικονομικές αλληλοεξαρτήσεις και εν τέλει στην όξυση των υπεραλιστικών επεμβάσεων. Εμείς δεν συμφωνούμε με την ανάλυση που περιορίζει τον υπεραλισμό στην επιθετική εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ ή των ισχυρότερων κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κάτι που βολεύει κάποιους εδώ στην Κύπρο που βρίσκονται στο τουριστικό στρατόπεδο. Γεια σου Χριστόδουλε. Γεια σας. Την καθυστέρηση είναι. Ακόμα ένα χτίνο τρόπος θα Αυτές οι θεωρίες συχνά αναφέρονται στις υπεραλιστικές επεμβάσεις των πιο ισχυρών υπεραλιστικών κρατών και τη σχετική δύναμη και έλεγχο που εξασκούν τα μονοπόλια τους σε αγορές ή ολόκληρες περιοχές. Όμως αυτές οι θεωρίες παραγνωρίζουν την βασική λενινιστική αρχή για την οικονομική βάση του υπεραλισμού. Ότι δηλαδή σε όλες τις χώρες του κόσμου κυριαρχούν οι καπιταλιστικές σχέσεις παραγωγής, τα μονοπόλια και η παρασιτική αστική τάξη. Το διεθνές πλιάτσικο που ετοιμάζεται πάνω στα συντρίμμια της Γάζας και στο αίμα του λαού της Παλαιστίνης, οι εξελίξεις στο Ιράν και στη Λατινική Αμερική το τελευταίο διάστημα, οι στρατηγικές και πολιτικές κινήσεις της Ρωσίας και της Κίνας έναντι των εξελίξεων αυτών, επιβεβαιώνουν όσα πραγματεύεται η θέση μας για τον υπεραλισμό και τον πόλεμο και τον χαρακτήρα φυσικά αυτών των χωρών. Ειδικά για τη Βενεζουέλα που αποτέλεσε με την απαγωγή και τη σύλληψη ενός εκλεγμένου προέδρου ένα ακόμα ιστορικό σημείο αναφοράς τόσο για το διεθνές δίκαιο όσο και για το τι περιμένει τους λαούς της Λατινικής Αμερικής το αμέσως επόμενο διάστημα, θα θέλαμε έτσι λίγο να σταθούμε λίγο παραπάνω σε αυτό. Ευχαριστώ ρε Πέτρη. Η αντίθεση αυτή, όπως και η πολύχρονη επιβολή οικονομικών, κυρώσεων και άλλων μορφών ομής παρέμβασης στις εσωτερικές υποθέσεις της Βενεζουέλας, δεν έχουν καμία σχέση με τα προσχήματα που επικαλείται η κυβέρνηση των ΗΠΑ για δίθεν καταπολέμηση της διακίνησης και της εμπορίας ναρκωτικών. Ο πραγματικός στόχος είναι ο έλεγχος των τεράστιων ενεργειακών πηγών της χώρας και η επιβολή των συμφερόντων του αμερικάνικου υπεριαλισμού και των μονοπωλίων στο πλαίσιο των σκληρών γεωπολιτικών ανταγωνισμών με άλλες υπεραλιστικές δυνάμεις όπως η Ρωσία και η Κίνα. Εμείς στεκόμαστε στο πλευρό του λαού της Βενεζουέλας, των εργαζομένων, των λαϊκών στρωμάτων και των κομμουνιστών στον αγώνα τους ενάντια στην υπεραλιστική επέμβαση των ΗΠΑ. Ο λαός της Βενεζουέλας είναι ο μόνος που δικαιούται να καθορίσει τις εξελίξεις στην πατρίδα του. Στην περίπτωση της Βενεζουέλας τονίζουμε ξανά ότι βασικός στόχος είναι ο έλεγχος και η εκμετάλλευση των πλουτοπαραγωγικών πηγών της,
των τεράστιων αποθεμάτων πετρελαίου, των σπάνιων γεών και των άλλων πολύτιμων πρώτων υλών στις συνθήκες του ιμπεριαλιστικού ανταγωνισμού. Γι' αυτό και επιστρατεύουμε πολύτιμο υλικό που διαθέτει η θέση μας για τον ιμπεριαλισμό, ώστε να κατανοηθεί η ουσία του ιμπεριαλιστικού ανταγωνισμού ανάμεσα στη ΣΥΠΑ με την Κίνα που έχει παρέμβει με εξαγωγή κεφαλαίων και μεγάλες επενδύσεις στη Βενεζουέλα και γενικότερα τη Λατινική Αμερική, και τη Ρωσία που έχει υψηλού επίπεδου οικονομικές, πολιτικές και στρατιωτικές σχέσεις με τη Βενεζουέλα. Εμείς δίνουμε βάρος στην αποκάλυψη της ουσίας των εξελίξεων και ενοχοποιούμε την καπιταλιστική βαρβαρότητα που προκαλεί τους ιμπεριαλιστικούς ανταγωνισμούς και πολέμους, θέτοντας αποφασιστικά την αναγκαιότητα του σοσιαλισμού ως του μοναδικού δρόμου για να ζήσουν οι λαοί ειρηνικά, χωρίς πολέμους και επεμβάσεις. Εμείς υπερασπιζόμαστε το δικαίωμα του λαού της Βενεζουέλας να καθορίζει αυτός τις εξελίξεις στη χώρα του με κριτήριο τα δικά του συμφέροντα και εκφράζουμε τη διεθνιστική μας αλληλεγγύη στο λαό και όχι στην κυβέρνηση. Λαμβάνουμε υπόψη ότι η κυβέρνηση στη Βενεζουέλα είναι αστική, σοσιαλδημοκρατική, που αρνείται την πάλη για τον σοσιαλισμό. Εφαρμόζει αντιλαϊκή πολιτική, εξυπηρετεί τα συμφέροντα της αστικής τάξης, έχει παρεδώσει με τη ΣΥΠΑ και έχει δώσει μάλιστα προνόμια στο αμερικάνικο μονοπόλιο της Chevron, στα πλαίσια αναζήτησης συμβιβασμού φυσικά με τον αμερικάνικο ιμπεριαλισμό. Πολύ περισσότερο η κυβέρνηση Μαδούρο με απόφαση του δικαστικού μηχανισμού απαγόρευσε τη δράση του Κομμουνιστικού Κόμματος Βενεζουέλας, το έθεσε υπό διωγμό και δημιούργησε ένα ψευδοκομμουνιστικό κόμμα με διάφορους αποστάτες και στελέχη του κυβερνώντος Σοσιαλιστικού Κόμματος, του PSUV. Η Κομμουνιστική Πρωτοβουλία Κύπρου, με πίστη στον προλεταριακό διεθνισμό, στέκεται στο πλευρό του Κομμουνιστικού Κόμματος Βενεζουέλας με γενικό γραμματέα τον σύντροφο Όσκαρ Φικέρα. Ο Νικόλας Μαδούρο και η κυβέρνηση του Σοσιαλιστικού Κόμματος PSUV, συνολικά το αστικό κράτος, γνώριζαν καλά τη στρατιωτική προετοιμασία των ΗΠΑ, αλλά αποδείχθηκε ότι ο κρατικός μηχανισμός, οι ένοπλες δυνάμεις, οι πολιτοφυλακές ήταν απροετοίμαστοι. Η ηγεσία και ο λαός δεν ήταν, όπως λέμε, με το όπλο στο χέρι. Από πληροφορίες μάλιστα βγαίνει ότι και ένα μέρος της αεροπορίας της χώρας τάχθηκε στο πλευρό των ΗΠΑ. Όπως επίσης και ότι στη συνέχεια συνελήφθηκε από την κυβέρνηση ο αρχηγός των μυστικών υπηρεσιών και υπεύθυνος για τη φύλαξη του Μαδούρου. Το συμπέρασμα είναι πως ένα τμήμα του κρατικού μηχανισμού παρέδωσε ή συμμετείχε στη σύλληψη του Μαδούρου. Τώρα, όσον αφορά την επόμενη μέρα, την προσωρινή προεδρία στη Βενεζουέλα ανέλαβε ήδη η αντιπρόεδρος Ντέλση Ροντρίγκες, στενή συνεργάτης του Μαδούρο, η οποία έχει άμεση επικοινωνία με τη ΣΥΠΑ, που κατά τον Τραμπ ασκούν διοίκηση στη χώρα. Ο συμβιβασμός είναι φανερός. Και όσοι νομίζαν πως είναι αντισταθεί η Ροντρίγκες και βλέπαμε στην Κύπρο κάτι ενθουσιασμούς μέσα στο διαδίκτυο και μέσα στο Facebook και να αντισταθούν, στα πλαίσια έτσι μιας σοσιαλδημοκρατικής προσέγγισης, έχουν διαψευστεί έτσι πανηγυρικά και έχουν γελιοποιηθεί μάλιστα τούτες οι αναρτήσεις. Από την επόμενη μέρα, αφού μόλις η Ροντρίγκες ανάλαβε την προεδρία, συμφώνησε την πώληση στη ΣΥΠΑ 50 εκατομμυρίων βαρελιών υψηλής ποιότητας πετρελαίου, τα έσοδα του οποίου θα αξιοποιηθούν, όπως είπε ο Τραμπ, προς όφελος του αμερικάνικου και του βενεζουελάνικου λαού. Και ξέρουμε να μπορούν οι υπεραλιστές όταν μιλούν για τον αμερικάνικο, βενεζουελάνικο και οποιοδήποτε άλλο λαό. Μιλούν για τα συμφέροντα της αστικής τάξης. Χρειάζεται να παρακολουθούμε τις εξελίξεις γιατί η κατάσταση είναι ρευστή. Και χρειάζεται να τις παρακολουθούμε και γιατί εγγουρήσαμε και εμείς και η ελληνική κυβέρνηση να υπερασπιστούμε το δικαίωμα των ΗΠΑ να είναι ο χωροφύλακας και ο θερήφης και να επεμβαίνουν σε χώρες ξένες και να αρπάσουν προέδρους, να επιτίθενται και δεν σκέφτονται ότι κάτι τέτοιο είχε γίνει και το 1974 και αυτόματα ρίχνεις νερό στο μήλο της διχοτόμησης και του ότι ο καθένας μπορεί να πάει στη στιγμή να μπαίνει σε οποιαδήποτε χώρα και στη βάση των δικών του προσχημάτων που αναφέρει
να επιτίθεται, να κατακτά, να διαλύει, να μοιράζει χώρες όπως μοιράστηκε η Κύπρο, να προσφυγοποιεί κόσμο και να είμαστε τα που είμαστε σήμερα. Μετά την επίθεση στη Βενεζουέλα, ο Τραμπ εκτόξευσε απειλές και ενάντια στην Κούβα, το Μεξικό, την Κολομβία, το Ιράν και την Γρυλανδία. Στην πράξη προβάλλεται το δόγμα Μονρόε του 19ου αιώνα, προσαρμοσμένο στις συνθήκες του σύγχρονου ιμπεριαλισμού για τον έλεγχο της Λατινικής Αμερικής, του Δυτικού ημισφαιρίου και των πλουτοπαραγωγικών πηγών στον ανταγωνισμό με την Κίνα και τη Ρωσία. Τα περί σεβασμού του λεγόμενου διεθνούς δικαίου που προβάλλουν αστικές και κυρίως σοσιαλδημοκρατικές δυνάμεις είναι διάτρητα. Το διεθνές δίκαιο σήμερα είναι ζήτημα συσχετισμών δύναμης και αυτό που διαμορφώθηκε μεταπολεμικά με τον αποφασιστικό ρόλο της Σοβιετικής Ένωσης έχει γίνει κουρέλι από τις ιμπεριαλιστικές επεμβάσεις των ΗΠΑ, του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ρωσίας με την εισβολή στην Ουκρανία. Εμείς εμφαντικά με κάθε ευκαιρία τασσόμαστε κατά των ξένων επεμβάσεων και της αλλαγής των συνόρων, υπέρ του σεβασμού της εδαφικής ακεραιότητας και των κυριαρχικών δικαιωμάτων των κρατών. Η Κομμουνιστική Πρωτοβουλία Κύπρου υπερασπίζεται την αλήθεια χωρίς συναισθηματισμούς, παροπίδες και αυταπάτες, αποκαλύπτει τους μύθους των διαχειριστών του καπιταλισμού, αυτά που προβάλλει η σοσιαλδημοκρατία και ο οπορτουνισμός για νέα αρχιτεκτονική ασφάλειας ή τον λεγόμενο πολυπολικό κόσμο, που είναι ο κόσμος του καπιταλισμού, των υπεραλιστικών αντιθέσεων, ανταγωνισμών και πολέμων. Η οργάνωση μας πιστεύει στο δίκαιο και τη δύναμη των λαών, στην πάλη ανατροπή του συστήματος της εκμετάλλευσης και των πολέμων, και αυτό καθορίζει τη δράση μας, δουλεύοντας για να απελευθερωθεί η λαϊκή δύναμη από αυταπάτες και ψεύτικες προσδοκίες και να συνειδητοποιηθεί η αξία της καθημερινής ιδεολογικοπολιτικής δουλειάς και μαζικής δράσης. Αυτή τη στιγμή είναι επάναγκες και αδύρυτη ανάγκη να εκφράσουμε τη διεθνιστική μας αλληλεγγύη και στο Κομμουνιστικό Κόμμα Κούβα, στην Κούβα και τον λαό της, και είμαστε σε ετοιμότητα να απαντήσουμε με κινητοποιήσεις σε κάθε επίθεση και υπονομευτική ενέργεια. Καταδικάζοντας σταθερά τον υπεραλιστικό αποκλεισμό που έχουν επιβάλει οι ΗΠΑ για δεκαετίες στην Κούβα, απαιτούμε να τερματιστεί ο αποκλεισμός, να διαγραφεί η Κούβα από την Αμερικάνικη λίστα των κρατών που δίθεν στηρίζουν την τρομοκρατία. Με τη διεθνιστική μας αλληλεγγύη στηρίζουμε την Κουβανική Επανάσταση, παίρνοντας υπόψη φυσικά τις μεγάλες δυσκολίες που αντιμετωπίζει. Καταδικάζουμε επίσης τις απειλές των ΗΠΑ και του Ισραήλ κατά του Ιράν και είμαστε σε ετοιμότητα να αντιδράσουμε σε περίπτωση νέας ιμπεριαλιστικής επίθεσης. Εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας στον Ιρανικό λαό και αυτό ισχύει για κάθε λαό. Παρεμβαίνουμε στη διαπάλη περί δημοκρατίας και αποκαλύπτουμε τις αστικές επιλογές και σκοπιμότητες. Η Κυπριακή κυβέρνηση, εκπροσωπώντας άψογα και τα συμφέροντα της Κυπριακής αστικής τάξης, στηρίζει και καλύπτει τον Αμερικάνικο ιμπεριαλισμό στις επεμβάσεις στη Βενεζουέλα, το Ιράν και αλλού στο όνομα της λεγόμενης δημοκρατίας, αναπτύσσοντας ταυτόχρονα μάλιστα οικονομικές, πολιτικές και στρατιωτικές σχέσεις με τη Σαουδική Αραβία και άλλες αντιδραστικές μοναρχίες του κόλπου που ευθύνονται για πολλά εγκλήματα. Συντρόφισσες, σύντροφοι, φίλες και φίλοι, πρέπει να συνεχίσουμε να ενημερώνουμε τον λαό με παραδείγματα για τα αμέτρητα εγκλήματα του αμερικανονατοϊκού ιμπεριαλισμού, να αποκαλύπτουμε το χαρακτήρα, το ρόλο και τη συμμετοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να υπερασπιζόμαστε το δικαίωμα των λαών να καθορίζουν οι ίδιοι το μέλλον τους, να προτάσουμε το όπλο της διεθνιστικής αλληλεγγύης, να αναδεικνύουμε το μοναδικό δίλημμα, σοσιαλισμός ή βαρβαρότητα. Να εξηγούμε στην εργατική τάξη της Κύπρου, στους βιοπαλαιστές αγρότες, στον λαό μας, ότι και με αφορμή το παράδειγμα της Βενεζουέλας στην εποχή του ιμπεριαλισμού, όπως είμαστε σήμερα, δεν υπάρχουν στάδια μεταξύ του καπιταλισμού και του περάσματος στο σοσιαλισμό. Το αντίθετο είναι τραγικό λάθος και το βλέπουμε τώρα και στη Βενεζουέλα. Η διεθνής πολύχρονη πείρα δείχνει ότι
με τις διάφορες αριστερές δίθεν προοδευτικές κυβερνήσεις δίνεται άλοθη στις αντιλαϊκές επιλογές αυτών των κυβερνήσεων και δέχεται πλήγμα το εργατικό κίνημα, το αγροτικό κίνημα και ενσωματώνονται στο σύστημα και παροπλίζονται. Η θέση μας για τον ιμπεριαλισμό και τον πόλεμο είναι γεμάτη υλικά, γεμάτη, είναι ένα εφόδιο, ένα εργαλείο που θέλει μελέτη για να μπορούμε να απαντούμε στις εξελίξεις που βρίσκονται μπροστά μας. Η θέση μας για τον ιμπεριαλισμό και τον πόλεμο αναλύει και χαρακτηρίζει και βάζει τον καθένα εκεί που είναι. Την αστική τάξη της Κύπρου ως ιμπεριαλιστική με παραδείγματα, με ανάλυση και επεξήγηση, το ρόλο της Ρωσίας, το ρόλο της Κίνας, το ρόλο άλλων ιμπεριαλιστικών κρατών. Βοηθά μας το να αντιληφθούμε τις εξελίξεις και να ξεκαθαρίσουμε ότι, τούτο που βάζει πριν λίγο, δεν υπάρχουν στάδια μεταξύ του ιμπεριαλισμού ως ανώτατου σταδίου του καπιταλισμού και του σοσιαλισμού. Και άρα είναι όπλο στο χέρι μας στην πάλη για τον σοσιαλισμό-κομμουνισμό, όπου ο λαός θα είναι ο αφέντης του πλούτου του και ο δημιουργός του νέου κόσμου. Ευχαριστώ.